πουλάκια ζουνε χωρίς έγνοια ή στεναχώρια και μονάχα με δυο σπόρια όλη μέρα τραγουδούνε. Όλη μέρα τραγουδούνε και εμείς σαν τα πουλιά δεν θέλουμε πολλά, ήλιο, ψωμάκι και δουλειά και να είμαστε καλά. Ήλιο, ψωμάκι και δουλειά και να είμαστε καλά. Η ζωή φεύγει νεράκι και κανένας δεν θα πάρει ό,τι έφτιαξε κοντά του παρά μόνο ένα μεράκι. Παρά μόνο ένα μεράκι. Και εμείς σαν τα πουλιά δεν θέλουμε πολλά, ήλιο, ψωμάκι και δουλειά και να είμαστε καλά. Ήλιο, ψωμάκι και δουλειά και να είμαστε καλά. Όλα τα πουλάκια ζουνε χωρίς έγνοια ή στεναχώρια και μονάχα με δυο σπόρια όλη μέρα τραγουδούνε. Όλη μέρα τραγουδούνε. Όχι παραφωνίες, κοκοράκια. Ντο, αγάπη μου, ντο. Κανού έμοιασες. Παντελή, αυτό το παιδί θέλει κοίταγμα. Είναι φάλτσο. Είναι ψωμάκι και δουλειά και να είμαστε καλά. Τι συμβαίνει? Άδεια. Όλα εντάξει. Σχολείο. Οικογένεια. Δανεικό το έχουμε. Και τα 9, δικά σας. Και τα 9. Και πούς ακόμα, περιμένουμε και 10ο. Μπράβο, χαρά στο κουράγιο σας. Παντελή, Παντελή, σταμάτα. Τι τρέχει? Ήρθε η ώρα μου. Για το 10ο. Ναι, μόλις προλαβαίνω. Σταμάτα. Εσύ, Ρόζινα, μείνε. Μεγάλωσες πια. Είναι καιρός να αρχίσεις να μαθαίνεις την αλήθεια. Πώς έρχεται ο άνθρωπος. Θα γίνεις κι εσύ κάποτε μητέρα και θα καταλάβεις πως αυτή είναι η πιο ιερή και η πιο δύσκολη στιγμή στη ζωή μιας γυναίκας. Εγώ θα πάω να σταματήσω κανένα αμάξι. Εσύ μείνε κοντά στη μητέρα σου, Κουράγιο, γυναίκα, κουράγιο. Πρόβλημα τώρα, θα μας φέρουν η πελαργή ένα μωρουδάκι. Κορόιδο που είσαι η πελαργή, καλέ μπαμπά. Α, ναι, το βρίσκουμε στα λάχανα.
Εδώ θα σου μάθω εσύ και η μαμά. Τι άντρε, φύγε από εδώ. Θα μου μάθεις εσύ. Παντελή! Παντελή! Λέγε. Να μαζείς, αγόρι. Σόπα. Πώς το έβγαλες μωρέ, πάτησε κουμπί και ξεπετάχτηκε. Το άλλο θα το γεννήσω μέσα στο τρόλεϊ. Δάκο στη γλώσσα σου. Τέρμα η τεχνοποιία, τέρμα. Σύνταξης. Όλος ο λόγος. Αγαπητά μου παιδιά, βρίσκομαι στην ευχάριστον θέση να σας αναγγείλω ότι η μητέρα σας και εγώ ετέκαμεν άρες. Να το δούμε! Να το δούμε! Ιδού. Και μεγάλο. Το 10ο στρογγυλός αριθμός. Ωραίο είναι! Και finito la musica, finito! Το σαπούνι, μωρέ, ποιος το πήρε το σαπούνι? Μάνα, είναι και αυτό. Βάζ' το εκεί, δώσ' το σαπούνι γρήγορα. Για να μην το πιάσεις. Χάρηκα, με φάγατε. Ησυχία, μωρέ, σκάστε πια. Από εκεί. Τι γίνεται παιδιά. Κάτσε. Ένας. Εδώ. Την κίτρινη. Δεν Εσύ και εσύ. Μπαμπά, να σου πω ένα πείμα. Πες το. Δυνατά, Να ένα καλό παιδί, λένε όλοι επειδή αγαπάω το σχολείο και ακούω τη μαμά μου. Σαν με πλένουνε δεν λέω ψέματα, ποτέ δεν λέω. Δεν λερώνω την ποδιά μου, τα σούλα είναι το μαμά μου. Εσένα θα σε κάνουμε ηθοποιό. Και εσένα δασκάλα, έτσι. Άντε τώρα, άντε να ντυθείτε και να φάτε σοκολάτες. Τι γίνεται γυναίκα, μπουγάδα, Να στο ξεθώθηκα, όλα μονάχη μου. Η Ροζίνα έχει τα μαθήματά της και εγώ 2 χέρια τα έχω. όλοι 2 έχουν. Καλά. Αλλά 10 παιδιά είναι αυτά, δεν μπορώ, πώς το λένε. Τι να γίνει. Τι να γίνει, να βρεις μια άλλη δουλειά, να βοηθάς κι εσύ. Τι να αφήσω τη δουλειά μου. Ποια δουλειά σου, μωρέ, ποια δουλειά σου. Το Σαράβαλο, ταξιτζής στο Σαράβαλο που είσαι πρώτος στην πιάτσα και παίρνουν το δεύτερο. Θες να κάνω, να πάρω κάμια καραμπίνα να αρχίσω να σκοτώνω. Σου είπα να βρεις μια άλλη δουλειά, να σε έχω κι εγώ ένα χέρι εδώ μέσα. Καφετζού. Κοροϊδεύεις τώρα. Μανταρίστρα να πιάνω πόντους. Άμα μου λες δουλειά του σπιτιού. Βέβαια, 10 παιδιά είναι, δεν τα κάνω ζάχτη. Πλήσιμο, σφουγγάρισμα, σιδέρωμα, μαγείρεμα. Ροζίνα, πάρ' τα αυτά. Να ζεστάνω το φαγητό. Ναι. Medium. Τι? Medium, επάγγελμα κατοίκων. Αυτό δεν θέλεις. Ακριβώς. Τι. Και σου πάει κιόλας. Να. Έχεις αυτό το ύφος του ζαβλακωμένο σαν να υπνοτίζεσαι. Δεν είμαστε καλά. Ζαβλακωμένο εγώ. Εξάλλου αστεία το πέταξε. Τι αστεία, μωρέ, τι αστεία που είναι ότι μας χρειάζεται. Θα δουλεύεις μέσα στο σπίτι και θα βοηθάς και εμένα. Να τα μας. Δεν καταλαβαίνεις τι λες. Απολύτως. Δεν σκαμπάζω γρήγορα από μαντική. Και λοιπόν δεν χρειάζεται, μήπως καμπάζουν οι άλλοι. Μια απόφαση είναι. Γυναίκα θα μας δίνουνε. Όχι, σου λέω από σένα εξαρτάται. Θέλει τέχνη το κόλπο. Δηλαδή. Στάσου και το συνέλαβε. Medium ο Παντελής. Παντελή. Και σία, βάλτο και το σία. Άμα μπλέξω να πληρώσει και εσύ. Έγινε. Να κι η ταμπέλα. Άντε να δούμε. Μπαμπά, θα πάμε στον καρνάβαλο. Κατέβα κάτω και τα λέμε. Κατέβα είπα. Καλά, πες μου, θα πάμε. Θα πάμε. Άντε, κατεβείτε, έλα και εσύ μέσα. Οχ, πάρτε κι αυτή.
Όπα, με έβρεξε. Τι νερό είναι? Του μωρού. Δεν είμαστε καλά. Είμαστε και παρά είμαστε. Να μην κατουρίσει τι να κάνουμε. Να κατουρίσει. Το κεφάλι μου δεν και να κατουρίσει. Κόφτω κύρα τον καρνάβαλο. Μαρίκα, πες την πάρα. Πέτα μια άλλη. Ορίστε, έχεις και μούτρα και πλάκα. Καλά και γάτησα. Δεκατούρα. Κοιτάξτε, εγώ να πάω πιο μακριά. Ρε, τι κατάσταση είναι αυτή? Αφήνεις τα παιδιά να κατουράνε. Μάζεψτε το από εκεί το στροπελέκι. Πού σρένω? Πάμε, παιδάκια ήταν. Μη μου μιλάς σε μένα έτσι γιατί ξέρεις τι είμαι. Βουλευτής. Κάτι παραπάνω. Μορτή μας λες. Αυτό που σου λέω. Τότε σε κατουράω κι εγώ. Με κατουράς εσύ. Τι να σου κάνω καημένο που δεν έχει αφήσει πέτρα ο δήμαρχος. Τι να σου κάνω ρε που δεν μου έρχεται. Έλα, Παντελή, ντροπή. Άσε με ρε γυναίκα. Τα έβαλα με τα καινούργια. Ο Ηρώδης. Πώς κάνει ο Ταραπίας στα πάνω. Δεν το πάμε Μικαήλ. ΑΕΚ Πανιόνιος. 1. Όχι ένα, βάλε καλύτερα χ. Καλά είναι, 1. Πάω Φωστήρ. 2. Τι, έλα τώρα, σιγά μην κερδίσει ο Φουστήρ. Βάλε ένα, παιδί μου. Και να το βάλαμε παραπάνω. 2. Γιατί 2 και όχι 1. Στάσου, είναι κακοροκικιά, θα παίξουμε ή δουλειά θα κάνουμε. Εδώ είπαμε να συμπληρώσουμε ένα προπό, μπας και μας χαμογελάσει τι. Όχι να. Έχεις δίκιο. Τέτοια αναδουλειά με το σαράβαλο. Αν και με τη μαντική πιάσαμε κούπες. Τόσες μέρες τα μπέλα απ' έξω και μήτε μαύρος γάτος δεν ήρθε να μας δει. Είναι ώσπου να μας μάθουνε. Για να δούμε. Στο μεταξύ όμως τα έξοδα, να. Εμένα μου λες, παιδιά που μεγαλώνουν. Η Ροζίνα μας κοντεύει πια τα 15, το ξέρεις. Κοντζάμε δεσποινιδούλα. Και όπου να είναι θα αρχίσει να έχει και τα δικά της. Να θέλει και το φουστανάκι της και την καλτσούβλα της και έξοδα. Και σε λίγο θα γνωρίσει και κανένα παλικαράκι. Κι άστα μπαμπάκα, σκοτούρες. Τι μου λες τώρα, ξέχασες τα δικά σου. 17 χρονών σου φόρεσε κουλούρα. Και βουρ, να η κυλίτσα, τούμπανο. Εγώ φταίω. Ή εσύ που μου έλεγες όλο θέλω παιδιά, πολλά παιδιά. Από τον καημό τον δικό σου που σε είχανε μονάκριβο. Που όταν παλικαράκι σε πιάσαν οι Γερμανοί. Αχ, λαχτάρες που τράβαγαν. Η καρδιά του στην κούλουρη. Θα ζήσω, δεν θα ζήσω. Καρδιοχτύπη. Καλύτερα που τα έχουμε πολλά κι ας έχουν και σκοτούρες. Αμέ. Μπαμπά, Τι είναι? ήρθε μια κυρία για το medium. Οπα. Καλή αρχή. Πήγαινε εσύ μέσα από εδώ. Εγώ θα παρουσιαστώ. Άναψε το μαγκάλι, κρύψου μέσα στην τουλάπα και άκου. Τρέχα. Πόσο χρόνο είσαι, Χρυσό μου? 5, αλλά στο λεωφορείο λέμε 4 για να μην πληρώνουμε, αμέ. Χρυσό μου. Παρακαλώ η κυρία. Καλημέρα σας. Το medium παρακαλώ. Έχετε κλείσει ραντεβού? Όχι, είναι απαραίτητο. Ασφαλώς. Βλέπετε είναι τόσοι πολλοί αυτοί που έρχονται. Και όλοι σπουδαία πρόσωπα. Πρίγκιπες, υπουργοί, πρωθυπουργοί, ακόμα και ο βασιλιάς. Τι μου λέει? Προχθές δεν ήρθε ο βασιλιάς του Τουμπουκτού. Ήθελε να μας ρωτήσει πού θα τρυπήσει για να βρει πετρέλαιο. Λέτε και τέτοια? Τα πάντα. Δεν υπάρχει τίποτα που να μην το ξέρουμε. Όλα τα σοβαρά γεγονότα εμείς θα έχουμε προείπει. Το γάμο της Μπαρντό, τη μελαγχολία της Σοράγιας. Καημένη. Άμα ο πρόεδρος της Αμερικής δεν κάνει κύχα αν δεν μας ρωτήσει. Έρχεται εδώ. Στέλνει άνθρωπο. Μας τα γράφει όλα στο μπιλιέτο. Το και το. Μυστικά. Για φαντάσου. Και έπειτα σου λένε τι να τα κάνεις στα medium. Η αμόρφωτη κυρία μου, η αμόρφωτη. Για σοκολάτα. Αλλά τι είναι αυτό, δεν τρέπεσαι μπροστά στην κυρία με το καθήκη στο χέρι. Ντροπή. Τι θέλει? Σοκολάτα. Είναι μια φαγού, όλο τρώει. Κρίμα που δεν έχω. Μα τι λέτε τώρα, δεν βλέπετε που δεν μπορεί να ενεργηθεί. Όλο με υπόθετα την έχω. Άντε πήγαινε σε μια γωνιά να κάνεις κακά σου εσύ. Μα συγχωρείτε. Παρακαλώ, παρακαλώ. Περάστε από εδώ. Ναι. Ροζίνα, εσύ να προσέχεις τα παιδιά, έτσι. Μα συγχωρείτε. Παρακαλώ. Περάστε από εδώ. Περάστε από εδώ. Ατζανί. Pardon.
Α, όχι τίποτα. Θα εγγραφείτε τακτική. Τι εννοείται? Μόνιμη, 2 φορές την εβδομάδα. Ξέρετε, ο πνευματισμός είναι σαν τη δίαιτα. Δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή? Δεν είναι σωστό να τη σταματήσεις στη μέση. Άντε μετά να βρεις τον αστερισμό σου και τα σεληνιακά σου ρεύματα. Δύσκολο, Τρομερά. Θέλει μανούβρες. Υπερπέραν είναι αυτό. Χάος. Ασφαλώς. Αστρικά διαζώματα, διαστημικά καταπλάσματα και επιστήμη. Ασφαλώς. Και την κατέχετε, Αστείο πράγμα, νερό. Κληρονομικό δικαιώματι, κυρία μου. Η μητέρα μου ήταν Ινδή. Ινδή? Μαχαρανή δηλαδή? Ναι, από αυτές με την ελιά στα φρύδια. Ήταν ιέρια στο ναό του Βούδα. Δεν ξέρω αν έχετε ακουστά για τους ποταμούς Νείλο, Γάγκη, Ποινιό. Ποινιό? Ο Τσαγκάριο. Α, Εκεί μέσα έβαζε τα πόδια της και τις περνούσαν οι κάλλοι. Οι πόνοι. Παναγία μου, τι ήταν αυτό? Κάποιος έκανε ψού. Ψου! Ναι, ψού. Πνεύμα, κυρία μου, πνεύμα. Άλλο πράγμα εδώ μέσα πάνε και έρχονται σουλάτσο. Των νεκρών. Νεκρών και ζωντανών, κυρία μου. Προχθές τσακώσαμε το πνεύμα της Κλεοπάτρας. Της Κλεοπάτρας. Είχε σουσουσού και σουπαμούπες Με μου. ποιον, με ποιον? Δεν μπορώ να πω. Έλεγε και σεξι, πονηρή. Ντροπή. Και έπειτα σου λένε να μην πιστεύεις. Αστιεύεστε, επιστήμη, κυρία μου, επιστήμη. Και τώρα, πέστε μου εσείς, όνομα. Όνομα. Α, Λιλίκα Δελαπόρτα. Ήπανδρος, Χείρα, δυστυχώς. Αθηναία, Εκπατρών. εκπατρών. Α, ωραία. Ο σύζυγός σας. Εκαλαμών. Α, Εσείς? εκτρυπόλεων. Χάρηκα πάρα πολύ. Περάστε στο ιερό. Ατμόσφαιρα, Έχετε ξαναδεί τέτοια πράγματα? Ομολογώ πως όχι, κι αν έχω πάει σε καν και καν. Επιστήμη, κυρία μου, όχι κομπογιανίτικα. Το medium. Έρχεται αμέσως. Έσελθε πνεύμα των σκοτεινών δυνάμεων ή να επιτελέσεις το καθήκον σου. Αυτός είναι. Είναι υπνοτισμένος. Ναι, πέφτει από το πρωί σε λίθαργο και είναι διαρκείας. Αλφα. Έλα, προχώρα, βάδισε. Μια στιγμή περιμένω το πράσινο. Κυκλοφορεί ακόμα στην πόλη. Έλα. Τώρα περνάμε. Κάθισε. Αντέλα κουμάντελα κατουμισή κουτάκα. Άγγελ μάγγελ κομπαλάκα. Τι του λέτε, παραγγελίες? Δρομολόγια. Μας ακούει. Θα του δέσουμε τα μάτια. Πνεύμα, είσαι καλά? Είμαι Ποιος είναι εδώ? μια κυρία. Είδατε, το βρήκε. Μάλιστα. Ήπανδρος, Χείρα. όνομα. Λιλίκα Δελαπόρτα. Το δε με έψιλον. Σωστό. Ακριβώς. Και έπειτα σου λένε να μην πιστεύεις. Αθηναία. Όχι. Εκ Πελοποννήσου. Ακρίβεια θέλω. Εκ Πατρών. Μπράβο. Έκτακτα. Κούνια που σε κούναγε. Και τι ζητά? Να μάθει για τη σκυλίτσα της που χάθηκε. Αχ, ναι, πού είναι? Στα όριστα άγρια βουνά, στις ρεματιές τους κάμπους. Καλά, τι λες? Γκόλφον. Μα συνέλθε για τη σκυλίτσα της ρωτάμε. Για αυτή ψάχνω. Έχει πάρει από πίσω τον Τάσο. Μαρίκα, πάρτα έξω. Όχι τώρα, χρυσά μου. Εσύ έκανες κακά σου. Όχι, αύριο θα κάνω. Πάρτα, Μαρίκα, θα μου πέσουνε, περπατάω σε βράχια. Ο καημένος τι κόπους κάνει. Άντε τώρα, όξο. Τι βλέπει, τι βλέπει? Μια στάνη. Τι? Τι ντροπή. Λέγεται. Η σκυλίτσα σας με ένα μαντρόσκυλο. Ω, φρίκι. Τι είναι το φαγητό? Τα παιδιά ανεβήκα στη σκεπή και βγάζω τα κεραμίδια. Τι έκανε, Με συγχωρείτε, θα ξανακοιμηθώ. Γι' αυτό άκουγα γρου. Συνέχεια από πάνω. Νικολή, ο πατέρας θα μας κάνει. Τώρα τι κάνετε εκεί πάνω. Θα φτιάξουμε τα ράτσα. Αχ, Χρυσούλια μου. Αχ, κατεβείτε βρε από εκεί πάνω. Δεν την βόηδες. Ρε, κατεβείτε μια νεύα πάνω. Και θα πίνουμε. Βρέσεις, βρέαστε τη σκάλα κάτω. Τώρα να δείτε. Να πάρει ο λύκος τον πατέρα σας. Σκάσε η ρόδη.
Άνοιξε να σου πια τη βρύση. Πάνω τους. Μην κάθεστε ρε. Έρωτα. Βγείτε κάτω και τα λέμε. Βρε πιανού μοιάσατε. Εσένα. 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 Για κοίτα τα βρε, κουκλιά είναι. Για κοίτα Στο φρύδια. χαρακτήρα λέω πιανού μοιάσανε. Έκτακτα είναι τα χρυσούλια μου ζωηρούτσικα. Έτσι τα λέτε εσείς. Άντε τώρα πηγαίνετε, μην τα πληρώσετε εσείς όλα. Γιατί? Τέρμα το medium, ρολά, δεν είμαστε άξιοι. Καλέ τι λέτε, εσείς μου τα βρήκατε όλα. Απάτη. Δεν σας πω όπως εσείς θα τα πληρώσετε. Δεν πειράζει, είναι τόσο χαριτωμένα τα χρυσούλια μου. Θα στο κόψω το χέρι βρε κακούργε. Αχ, ελάτε από εδώ να σας στεγνώσουμε. Βγάλτε το. Δεν πειράζει, χαλάλι τους. Διασκεδάζω κι εγώ μαζί τους. Ναι, πρέπει να σας έχω όλη μέρα να δείτε τι θα πει να έχει τόσα παιδιά. Φρενοκομείο, πανζουρδισμός. Ζωή να έχουν. Ζωή να έχουν τα φιλότιμα. Μην πάτε μακριά, σας βλέπω, Μα είναι βιολί αυτό που άρχισες. Να κουβαλάς μαζί σου και τα παιδιά. Τι να κάνω, πώς να τα αφήσω τόσα της γυναίκας μου. Παίρνω κανένα δυο, την ξαλαφρώνω. Τι μου λέγες Τέλειος, έκανες λέει και το medium, Γιατί όχι, να βγαίνει το ψωμάκι. Τα πάντα πρέπει να κάνει ένας πατέρας για να μεγαλώσει τα παιδιά του. Να αγωνιστεί όπως μπορεί, παλικαρίσια. Τα ακούτε ρε αγάπη που σας έχει. Στη φωτιά πέφτω. Παντελή, το τηλέφωνο. Έρχομαι. Έλα μέσω, σε θέλω. Κάτσε φρόνημα εσύ. Τώρα γρήγορα. Κάτσε παιδί μου. Θα σε δείρω. Γρήγορα, σε παρακαλώ. Ναι. Έλα πια παιδί μου, έλα. Τι τρέχει. Τη σκεφτεί μια φορά καλά τη βλέπω. Ναι. Και τα θεμέλια. Άντε, μέσα στη δρόμο. Τρέχα Αντρίκο να τη βοηθήσεις κι εσύ. Οπα! Ναι, αγόρι μου τώρα. Για όλους που κάναμε και δυναμίτη πρέπει να περιμένω. Ανατείναξη. Μην τα βρίζεις, Παντελή μου, μην τα βρίζεις και... Τι, τίποτα τα παιδιά. Όχι, όχι τα παιδιά, μην ανησυχείς. Καλά είναι, τα έστειλε στις κούνιες. Τότε. Αχ, κύριε Καλλιώτη, καλές τα ποδάκι, ψήνεις. Ναι, θέλεις μεσέ. Ναι, μια κοπιά σε παρακαλώ. 2 λεπτά να ψηθεί. Ακόμα εδώ είσαι, εσύ πήγαινε μέσα. Μαρίκα, τι ήταν αυτό που άκουσα. Ποιο? Για το χταποδάκι. Μια γονίτσα θέλω, Παντελή μου, μου μύρισε. Αυτό λέω κι εγώ, σου μύρισε. Ώστε. 2 μηνών. Πάλι. 11ο. Τι 10ο, τι 11ο. Αχ, χταποδάκι, Παντελή μου, χταποδάκι. Τι χταποδάκι που μας δώσαν τα χταπόδια, πώς θα τα βγάλουμε πέρα. Ο Θεός κι εσύ, λεβέντης είσαι. Είσαι σίγουρη. Καλά τώρα. Αυτό να μου πεις. Πρωτάρα είσαι. Με το καλό λοιπόν. Τι με το καλό. Δεν γίνεται. Τι? Να βρούμε μια λύση. 11ο παιδί πάει πολύ. Τι 10ο, τι 11ο. Μια και έρχεται, ούτε που θα το καταλάβουμε πώς θα ξεπεταχτεί μαζί με τα άλλα. Και φυτό είναι να μεγαλώσει μόνο του. Κισός. Θέλει να φάει. Ναι, καλά. Μια κουταλίτσα από το κάθε πιάτο και ντερλίκωσε τα ράτσα. Δεν είδες που όλο και κάτι μένει από φάει. Χαμένο πάει, ενώ θα μπορούσε να μπαίνει σε ένα στόμα. Έλα Μαρίκα. Ευχαριστώ κύριε Καλλιώτη. Έλα, αυτό θα πίναν το αντρόγινο νέο. Καλή λευτεριά. Ευχαριστώ. Ορίστε μας. Τι είχες Γιάννη, τι είχα πάντα. Ξαναρχίσαν οι ευχές. Έλα τώρα, μην γκρινιάζεις, γιατί ό,τι και να πεις δεν θα με πεις. Το ξέρεις προχθές που είχα βγει στον δρόμο με όλα μας τα παιδιά, με σταμάτησε ένας κύριος, έτσι φαινόταν σοφός επιστήμον και μου λέει «Προσέχτε τα και αγαπάτε τη κυρία μου. Γιατί που ξέρετε αν μεθαύριο ένα από αυτά δεν γίνει σπουδαίος άνθρωπος και σώσει τον κόσμο από κάτι. Καλά είναι όλα αυτά. Εμάς ποιος θα μας σώσει. Πού ξέρεις αν για αυτό το παιδί μας δεν είναι γραμμένο να γίνει σπουδαίος και τρανός, χρήσιμος για τους ανθρώπους και για την κοινωνία. Το ξέρεις. Διάβασες μέσα στα μάτια του και είπες αυτό περιττό δεν χρειάζεται. Όχι βέβαια. Έλα τώρα, μωρέ, άστο να και έχει ο Θεός. Ο Θεός έχει, εμείς δεν έχουμε.
Μια χαρά. Συγχαρητήρια. Γυρίσετε υπέροχα. Ο άντρας μου. Απ' έξω, περιμένει. Ευχαριστώ. Το δικό μου θέλω. Ορίστε. Όχι, είπα το δικό μου. Ποιο είναι? Και τα τρία. Τι? Τρίδημα. Τρίδημα. Όχι εδώ. Ναι, να σας ζήσουνε. Και σ' άλλα με υγεία. Θα άκουσω τη γλώσσα σου. Η γυναίκα μου. Μέσα. Γυναίκα. Τρία με ένα σπάρο. Ο Θεός. Ποιος Θεός, κουνέλα? Παντελή. Σέμα της φταίω μόνο εγώ. Άμα καρπίζει ένα χωράφι είναι γιατί μονάχα το χώμα. Είναι γιατί και ο σπόρος. Τι θες να πεις? Α, ναι, βέβαια. Όσο για το σπόρο τι να κάνουμε, είναι αυτός που είναι. Πήρες άντρα μια φορά, όχι ψέματα. Θα το κατάλαβες. Όμως μια κι άρχισες. Δεν τα έκανες 5 να παίρναμε και το έπαθλο. Την άλλη φορά, Παντελή, που θα βάλω τα δυνατά μου, στο υπόσχομαι. Όχι, φτάνει πια. Περικοκλάδα. Νοσοκόμες, τα μωρά μου, τα φιντάνια μου, κουκλάρες μου. Έχει το λακάκι μου πίσω από το αυτί. Κι αυτό. Σε μένα μοιάζουνε. Νάνι, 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 τα παιδιά μου πανσεριάνι. Μωρά μου στον παράδεισο και τα αγγελούδια τα άλλα έρχονται για να παίξετε κρυφτούλι και τραμπάλα. Κοιμήθηκαν? Ναι, πάμε έξω. Ωραία που είναι τέτοια ώρα. Ησυχία. Τι έχει? Τι να έχω. Σφιξίματα πάλι, δεν τα φέρνουμε βόλτα. Με ένα μεροκάμα να φάνε 15. Να πάει να δουλέψει και ο μεγάλος. Από τα 12. Τι να γίνει? Και να αφήσει τα γράμματα που τόσο τα αγαπάει. Ανάγκη. Όχι, Μαρίκα, δεν έχουμε το δικαίωμα. Και ούτε με ένα 50 που θα βγάλει λύνεται το πρόβλημα. Τότε. Διάβασε. 5η σελίδα πάνω. Τι λέει? Δες. Πες μου εσύ. Είναι κάποιοι. Ένα ζευγάρι από την Αμερική. Ζητά να υιοθετήσουν ένα παιδάκι. Παντελή. Γιατί στα χέρια του θα περάσει καλά, μέσα στα πλούτη. Το σκέφτηκα. Μπορείς? Γιατί όχι, άμα θα ξέρω πώς θα ζει. Άσε, μπορεί να γλιτώσει και τα άλλα. Αυτοί πληρώνουν. Όχι. Αποκλείεται, όχι. Νομίζεις πως εγώ δεν λυπάμαι? Είναι προτιμότερο να τα, έχω, να τα βλέπω να τσιρίζουν μέσα στο λάδι τους, να μην μπορώ να τα σπουδάσω, να τους προσφέρω ό,τι θέλουν, να κρίνω έτσι εγωιστικά μόνο και μόνο για να τα έχω μέσα στα πόδια μου, Μη με ανακατεύεις, εγώ δεν θέλω. Σκέψου το πάλι, έχουμε μέρες. Καθίστε παρακαλώ, καθίστε. Δεν βαριέστε. Καλύτερα να ξεμπερδεύουμε στα γρήγορα. Να σας παρακαλώ. Ακούστε που σας λέω. Μη μετανιώσουμε. Παιδιά, έχετε? Σαν Κινέζοι. Αν για να έρθουμε. Από υγεία είστε εντάξει? Έτσι λέμε. Και το παιδί? Πιο απ' όλα. Αυτό που θα δώσετε. Καλά, αυτό εσείς θα το διαλέξετε. Όχι, εσείς. Η υιοθεσία γίνεται κατά απόλυτον επιθυμίαν των φυσικών γονέων. Τώρα τα μπλέκουμε. Ποιο να ξεχωρίσουμε.
Εσείς ξέρετε. Πάρτε την απόφαση και πέστε μου. Ποιο? Σηκώθηκες. Παράφερα, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Αυτό είναι. Αλλά. Και εσύ σαν και εμένα. Σε τρώει έγνοια για το παιδί που θα δώσουμε. Αλήθεια, σκέφτηκες ποιο θα είναι? Όχι. Εσύ. Η Ροζίνα είναι μεγάλη. Ασφαλώς. Ο Νικόλης. Ο άντρας του σπιτιού μετά από σένα. Τι λες για την Πεπίτσα? Μα είσαι καλά που έχει το όνομα της μάνας σου. Τότε ο Λάμπης. Τρελάθηκες που έχει το πατέρα μου. Το πιο έξυπνο. Συμφωνώ. Ο Μάκης. Μα τι λες τώρα. Το πιο καλό μας παιδί που μας αγαπάει περισσότερο. Που σου φέρνει τις παντούφλες όταν γυρίζεις. Δίκιο έχεις. Αχάριστος που είμαι. Τα Σούλα. Τρελάθηκες. Το ταλέντο που σου λέει ποίηματα. Τότε η Αγγελικούλα. Αχ, την Παναγίτσα μας. Μα δεν είδες τι γλυκό προσωπάκι, τι ματάκια. Που σου δίνει και το ποτήρι το νερό στο πιάτο. Τι λες για τη Γογό, τρώει πολύ. Αχάριστος που είσαι. Σε τι σε ενόχλησε αυτό, που μεγαλώνει μονάχο του σαν το σκυλάκι. Το ροδομάγουλο. Σύμφωνοι. Και πάμε στον Τόνι. Ούτε 3 χρονών δεν είναι, θα συνηθίσει εύκολα. Μπορεί, αλλά δεν τους κάνει. Γιατί? Πρώτον και κύριον δεν συμπαθεί τους Αμερικάνους. Μπα, και πώς το κατάλαβες εσύ? Λόγω του Βιετνάμ. Αυτό είναι σοβαρό. Είναι μάλλον με το Χοτσιμίν. Άρα το 10ο. Το στρογγυλό αριθμό, το γούρι μας. Μα έχεις δει πιο όμορφο παιδάκι από αυτό? Αγγελούδι. Ώστε εσύ θέλεις ένα από τα τρίδημα. Εγώ καθόλου και πάψε να ραδιάζεις αχλαμάρες. Πώς θα το μεγαλώσουν έτσι νήπιο? Ποια θα το θυλάσει, ποια θα τον ανορίσει, Τους μα πρέπει κάποιον να δώσουμε. Ένα σκάρτο. Τι σκάρτο που το να το βγάζουμε καλύτερο από το άλλο. Και μήπως δεν είναι? Δεν σε αγαπάνε. Δεν σου τραγουδάνε, δεν σου λένε αστεία όταν γυρίζεις κουρασμένος. Τι παράπονο έχεις μωρέ αχάριστε, τι? Εγώ τίποτα. Και τότε? Να τα βάλουμε στον κλήρο. Όποιο βγει. Δίκαια πράγματα. Και μετά? Ποιος το λέει? Εσύ. Εγώ να πω στο παιδί μου πως το διώχνω και το στέλνω σε άλλη μάνα. Ποτέ. Και εγώ σε άλλο πατέρα. Δεν ξέρω, κανόνισε. Να το παίξουμε. Κόμπους. Έχασες. Εγώ. Και ποιον να είναι. Βγείτε έξω, θα σας δει η μαμά. Με γαργαλάει να ψάρι, θα μου φάει τα πουλί μου. Λέγες τέτοια και θα σου βάλω πιπέρι. Δώσε έξω. Κάτσε. Θέλει σοκολάτα? Ναι. Καραμέλες? Ναι. Μαλλί της γριάς? Ναι. Καλά, άμα βρω θα σου πάρω. Ευχαριστώ.
Θες μαντολάτο? Ναι. Να. Ευχαριστώ, να σε φιλήσω, σε αγαπάω. Πού πας? Θα πάω και στα παιδιά. Όχι, κάτσε. Δεν τελειώσαμε ακόμα. Έχουμε να μιλήσουμε για κάτι. Ξέρεις, στην Αμερική τα παιδάκια ζουν πολύ καλύτερα από εδώ. Οι γονείς τους είναι πλούσιοι και μπορούν να τους προσφέρουν ό,τι θέλουν. Αυτοκίνητα, παιχνίδια. Φαντάζεσαι λοιπόν τι ωραία θα πέρναγε σαν... Αν βρισκόμαστε όλοι μαζί, εσύ, η μαμά, τα αδέρφια μου. Αυτό δεν είναι δυνατόν. Αν λοιπόν ήσουν εσύ μονάχα η τυχερή και παρουσιαζόταν μια καλή κυρία που θα ήθελε να σε πάρει για παιδάκι της. Πιο καλή από τη μαμά, δεν πιστεύω. Ας πούμε η ίδια. Δεν θα πήγαινα. Μα τι συζητάμε τώρα, μπαμπά. Πρώτον και κύριο δεν θα μ' άφηνες εσύ που μ' αγαπάς τόσο πολύ. Πού το ξέρεις? Καλά. Μόνο οι κακοί γονείς δίνουν τα παιδιά τους άλλους. Έχεις δίκιο. Μα να βλέπεις καμιά φορά δυσκολεύονται να τα βγάλουν πέρα και τότε αναγκάζονται. Όχι, μπαμπά. Εσύ δεν έλεγες πως κάθε πατέρας πρέπει να αγωνίζεται για να μεγαλώσει τα παιδιά του? Παλικαρίσια, το ξέχασες? Όχι. Τότε τι με κρατάς, έσαμε να πράξουμε τα παιδιά. Καλά σου λέει, Παντελή, άσε την κοπέλα. Θα τα ξαναπούμε άλλοτε. Μπαμπάκα μου. Το άτιμο με κόλλησε στον τοίχο. Τ' άκουσα. Θα του ξαναμιλήσω, θα το πείσω. Τα μωρά? Τα άφησε στα μεγάλα. Ξέρεις όμως κάτι. Κάναμε λάθος στον Πλήρο, βάλαμε 2 φορές το όνομά της. Πες το Χρυσόστομη, μη μ' αφήνεις και παιδεύομαι με το πιο έξυπνο παιδί μας. Καπάκι με φέρνει. Δεν το δίνουμε. Θα πεις μαζί μου τι? Όχι, θα περιμένω. Καλά. Μια στιγμή παρακαλώ, κυρία μου. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Παντελή, ο κύριος δικηγόρος. Περάστε. Καλημέρα. Κάτε με κάτω σου. Ήρθα γιατί αυτή η υπόθεση στρενάρει. Ακόμη δεν μου είπατε ποιο παιδί θα δώσετε. Δεν είναι εύκολο. Εκτός κι αν περιμένουμε τώρα να το κάνετε. Γιατί είναι κατά ύφη. Για στάσου, Παντελή μου. Είναι μια ιδέα να το σκεφτούμε. Μια και αυτά τα αγαπάμε. Μα τέλος πάντων κάτι πρέπει να γίνει. Γιατί οι γονείς έρχονται σε 10 μέρες και πρέπει να έχω συγκεκριμένα πράγματα. Ήδη ο γιος τους ήρθε. Α, το παλικαράκι έξω με το κουρσάκι. Ακριβώς. 2-3 τέτοια έχουν. Και μια άλλη μεγάλη κούρσα. Ρε μεγαλεία. Κι εμείς. Κάνουμε κρά. Φίλε, δεν πας μια βόλτα. Τόνι, ντροπή, πήγαινε μέσα. Αμάξι αυτό η πατίνη. Πήγαινε μέσα. Παρακαλώ, εδώ μένετε? Ναι, Κάτε μου για χάρη. Πέστε στον κύριο Κονταρή να μην αργεί. Το δικηγόρο ξέρετε. ναι, εσείς ποιος είστε? Ο Πιτ. Αυτόν που θα υιοθετήσουν το παιδί. Έχετε υπόψη σας? Ποιος? Yes. Εσείς? Κόρη αυτών που το έχουν. Ω, τότε έχουμε πολλά να πούμε. Πράγματι. Το αγαπάτε, Εσείς τι λέτε? ελπίζω. Πώς σε λένε? Ροζίνα. Ζήνα, fine. Άκου, θέλεις να κάνουμε ένα γύρο με το αυτοκίνητο να τα πούμε? Όχι, πρέπει να μπω μέσα. Tomorrow, αύριο? Νο, δεν πρέπει. Μα γιατί? Να πάμε μαζί στο πανηγύρι. Να έρθω να σε πάρω. Καλά, αλλά όχι εδώ. Ξέρεις, θα είναι τα παιδιά. Δεν ξέρεις τι γίνεται, θα ανέβουν όλα πάνω στο αυτοκίνητό σου. Τώρα λείπουν στις κούνιες. Οκ, πού θέλεις? Στη γωνία, στις 5.
Σου άρεσε το πανηγύρι? Ναι. Είχα δίκιο που σου έλεγα να έρθουμε. Λοιπόν, τι λέγαμε? Για τους δικούς σου. Α, ναι. Για τη μητέρα. Είναι καλή. Και ξέρεις, όλο ένα μου έλεγε να πας στην πατρίδα. Να γνωρίσεις πώς ζουν εκεί. Τα κορίτσια είναι αλλιώς. Και τα αγόρια. Άμα αγαπάνε μια κοπέλα, της κάνουν καντάδα. Και τη ζητάνε από τους γονείς της, την αγαπάει πολύ η μητέρα την Ελλάδα. Γι' αυτό ήθελε να πάρουμε παιδί από εδώ. Αλλά σένα έχουν. Ναι. Δεν μπόρεσαν μετά να κάνουν άλλο. Θα το αγαπήσουν λοιπόν αυτό που θα πάρω. Είναι ωραίο. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω ποιο θα είναι. Θα έγραψες? Και τα 13. Μπράβο. Μπράβο. Τι γράφει? Ένα από τα τρίδημα. Αυτό με την ελιά στο πισινούλι. Φίνα, έχουμε τ' άλλα. Όχι. Τίποτα. Κλήρωσε. Πάμε να το πούμε αμέσως στα παιδιά. Όχι, να έρθουν και τα μεγάλα. Αυτά θα μας καταλάβουν καλύτερα. Γεια σου. Όπως είπαμε. Bye. Bye. Μαμά! Ήρθα! Σύνταξη! Τι συμβαίνει? Έκτακτο ανακοινωθέν. Αγαπητά μας παιδιά, ξέρετε πόσο σας αγαπάμε. Προσπαθήστε όμως να μας καταλάβετε κι εσείς. Η ζωή δεν έρχεται πάντα όπως τη θέλουμε. Είναι δύσκολη. Και εσείς ζωή να έχετε γίνετε 13. Δεν μεγαλώνετε εύκολα. Δεχτήκαμε λοιπόν να δώσουμε το ένα από τα μουρουδάκια μας στα τρίδημα σε μια οικογένεια που δεν έχει. Και αυτή θα βοηθήσει να μεγαλώσετε εσείς. Είναι πλούσιοι, θα το πάρουν μαζί τους στην Αμερική. Κοντά τους θα περάσει καλά. Δηλαδή το πουλάμε. Όπως τον Ιωσήφ τα αδέλφια του, όπως μας είπε ο δάσκαλος. Τα άκουσες, Παντελή? Τα άκουσα. Τι ξέρουνε, παιδιά είναι. Αυτά είχα να σας πω, παιδάκια μου. Και όσο για το δάσκαλο Νικολή, θα σας μίλησε σίγουρα και για τον Ιωνά. Αυτός ήταν μέσα σε μια βάρκα, φορτωμένη, θα βούλιαζε. Έπρεπε να ξαλαφρώσει. Και ο κλήρος έπεσε στον Ιωνά να τον ρίξει στη θάλασσα. Να θυσιαστεί αυτός για να σωθούν οι άλλοι. Ο Θεός όμως δεν τον άφησε. Και ο Ιωνάς σώθηκε μέσα στην κοιλιά ενός μεγάλου ψαριού, ενός κύκλου. Καταλάβατε? Δεν θέλουμε. Κανένα σας? Κανένα. Κανένα. Άκου τι. Φωνάζει γιατί στο πήρα. Έλα. Φάτε λοιπόν, τι κάθεστε? Σας έκανα το φαΐ που θέλατε. Και καρπούζι σας έχω και ροδάκινα και μήλα. Θέλετε να σας πάω στον κινηματογράφο, στη θάλασσα? Τι θέλετε μωρέ? Μιλήστε, μη σας πνίξω, μιλήστε μου. Ας το πουλήσει. Εγώ κι αυτό τα αγαπάω. Εσύ το παιδί μας? Μην το ξεσυνερίζεσαι. Στεναχωριούνται για το μωρό. Μαζεύονται πάνω από την κούνια του. Διονύση αληφούνε. Θα μας το πάρουν. Άκουσες? Θα συνηθίσουν. Έλα πάμε.
σου το φράχτη μη γίνει αγάπη στάχτη και στην τριανταφυλλιά μην η καρδιά μου μοιάσει πουλάκι που έχει χάσει για πάντα τη λαλιά. La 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 μαζί μου αλάργα στην άφακτο στην μπάρα ή στη μονεμβασία εκεί ψηλά στα κάστρα νεραϊδες μόλα τα άστρα σου φτιάξαν φορές. Παντελή. Παντελή. Πρόβλημα, η γυναίκα 13, έχουμε κάτσε. Όχι μωρέ, καντάδα, άκου. Για μένα ούτε για σένα, κοιμήσου τώρα. Ναι, αλλά είναι για κάποιον από εδώ μέσα. Τη Ροζίνα μας. Τι κάνει, λέει, από τώρα. Στοπ! Τριανταφυλλιά μην η καρδιά μου μοιάσει πουλάκι που έχει χάσει για πάντα τη Στοπ! Τι γίνεται εδώ, συναυλία ανηλίκων. Και εσύ ρε μορφωνιέ δεν πας σε καμιά άλλη γειτονιά που έχει πράγμα για δώσιμο. Άντε μη σε κάνω μουσκέμα. Λάθος τα έχεις πάρει βρε ψηλέ, μισοτόνο παρακάτω. Κρίμα το τραγούδι, πάνε να θεμάσει. Δεν γυναίκα μάθημα οδηγείς τα κάνουμε τώρα, είσαι στα καλά σου. Μωρό αφού φαλτσάρι δεν τον ακούσει. Πράσινο να φύγει. Μπρος και τα θεωρία καταργούνται μπρος. Μέσα. Ακατάλληλον, άντε, μέσα στα κρεβάτια. Δρόμο. Όλοι. Έλα μαζί μου αλάργα στην άφακτο στην μπάρα ή στη μονεμβασία εκεί ψηλά στα κάστρα. Με σένα η Ουλιέτα θα τα πούμε. Κλάψε με μάνα, κλάψε με. Σιωπή, δεν θέλω λέξη. Να μάθω πρώτα. Ύπνο. Άντε τώρα, πηγαίνετε και εσείς στα κρεβατάκια σας. Τέρμα το ακροατήριο. Άντε, μπουλίδες. Όχι και μπουλίδες. Βρεάκου σου λέω βυζανιάρικο. Έχετε χάρη που... Τι. Άντε πάμε ρε Άλκη, πάμε. Σου ξέρεις. Από πού? Μα ακούσε εκεί τα παλιόπαιδα να μας χαλάσουν τον ύπνο μας. Ποιον ύπνο βρε Παντελή μου τώρα, ποιον ύπνο κοροϊδεύεις. Εμένα μια φορά δεν με παίρνει. Άμα είσαι νευρικιά. Ναι καλά, σε είδα και σένα που στριφογυρίζεις όλη τη νύχτα σαν τη σβούρα. Άστα και κοιμήθηκες. Εγώ, τόσο δα ίσα που είδα ένα όνειρο. Τι είδες? Κάτι από τα δικά μας τα παλιά. Τότε που είμαστε νέοι και θέλαμε να παντρευτούμε. Είδα ότι είμαστε καθισμένοι σε ένα παγκάκι και κάναμε όνειρα. Και λέγαμε. Σαν χλαμάρες, τι κάνεις και ονειρεύεσαι. Τσακωνόμαστε για το δεύτερο και κάναμε 13. Γεροί είμαστε. Δεν ευχαριστάς τον Θεό, άλλοι θέλουν ένα και δεν μπορούνε. Ναι, έτσι λες. Και οι Αμερικάνοι σε 6 μέρες φτάνουν.
Παντελή, έλα, καλώς ανέχτηκες. Δεν πνιγόντουσαν. Χαίρετε. Καθόλου. Να σας συστήσω, επιτέλους, ο κύριος και η κυρία Ντέιβις, οι γονείς του παιδιού. I'm very glad to see you. Παρομοίως. Αργήσαμε να έρθουμε λίγο, Α, δεν πειράζει. Φταίω κι εγώ. Με είχαν καλέσει για ανάκριση. Αν έχω γνωρίσει αυτόν τον επιστήμονα που εξυφανίστηκε μυστηριωδώς με μία βόμβα. Μάθαμε. Τον καταζητά όλη η Ιντερπόλ. Μας προχωρήσουμε. Και από εδώ δεν σας σύστησα ο γιος Πιτ. Γνωστή φάτσα, κάπου. Μην προσπαθείτε. Στο television, maybe. Δεν έχουμε. Και η φωνή γνωστή. Δεύτερη έχετε μπάσος. Μάλλον. Παιδιά, κάτω από εδώ, θα τους λερώσετε με τα κεράσια. Δικά σας. Και μόνο αυτά. 13. 13. Μα καλά, πώς τα κάνατε? Τον άντρα μου ρωτήστε, αυτός ξέρει. Αχ, λεβεντιά. Τα ακούς, Ντάντι, τα ακούς? Τα ακούω. Ναι, αλλά μόνο τα ακούς. Τίποτα άλλο. Παιδιά, μακριά είπα και πάψτε να τρώτε κεράσια, θα σας κόψει κοιλιά σας, δρόμο. Αφήστε τα να φάνε αφού έχουν όρεξη. Δεν ξέρετε, ένα καφά στην ημέρα. Θαύμα, έξελα. Τώρα τι θαύμα. Ταινία τα φιλότιμα, ταινία. Oh, film picture. Τρώνε τον άμπακο. Όλα τους, κουσούρι. Αυτό που θα μας δώσετε, ποιο είναι? Oh, yes. Βιάζεστε? Ναι, θέλω να του ψωνίσω. Θα τον ντύσω ναυτάκι. Σαΐνο. Αυτό είναι. Είναι ασθενικό, όλο φτερνίζεται. Δεν πειράζει, θα δυναμώσει. Είναι και βραδίγλωσσο, ψευδό. Έτσι ήταν και ο δικός μου ο Πίτ, αλλά μετά μου τα είπε όλα μαζεμένα. Oh, yes, μαζεμένα, κρίσταλο. Είναι και καθυστερημένο. Ηλίθιο. Όχι δα, έξυπνο φαίνεται. Θα μείνει και κοντό, νάνος. Αλλά πώς εσείς είσαστε μια χαρά, όλο η υγεία. Καρδαμωμένη, έτσι δεν το λέτε. Yes. Είναι και μοβόρικο. Χαρακτήρα σε σχρό. Αλλά τόσο μικρό, πώς το καταλάβατε? Δείχνει. Θα το φτιάξω. Θα γίνει και χαρτοπαίχτης. Γυναικάς. Μέθησος, ρεμάλι. Oh no. Oh yes. Εκβιαστής. Μαφία. Oh, δεν νομίζω, είναι ζήτημα αγωγής. Εμένα μου αρέσει. Άμα να μέτη μου χαμέτη να το πάρει. Ό,τι και να μου πείτε, εμένα μου αρέσει. Το βρίσκω τόσο γλυκό, τόσο γλυκό. Ντάντι. Let's go. Οκ. Τι λες εσύ, Πιτ? Δεν ξέρω. Θα δεις, θα το αγαπήσεις. Θα το πηγαίνεις περίπατο στο πάρκο, θα του παίρνεις popcorn. Λοιπόν, πότε θα υπογράψουμε για να το παραλάβουμε? Τα λεφτά περιμένουν, τσέκα. Βιάζεστε. Why? Ένα ώσπου να φύγετε να το κρατάμε εμείς, να μην το χάσουμε απότομα. Να συνηθίσουμε κάπως την ιδέα. Λίγο. Σαν να λέμε με δόσεις. Καταλαβαίνω. Παιδί σας είναι. Παιδί μου, το αίμα νερό δεν γίνεται, κυρία. Με το γάλα μου το βίζαξα. Οκ, μάμα. Την ημέρα που θα φύγουμε θα το πάρουμε. Κράτα το. Οκ. Μόνο τώρα πρέπει να του ψωνίσουμε, να τον ντύσουμε ναυτάκι. Σάιλο! Και αυτό και όλα τα άλλα. Οκ. Να το αγαπάτε. Ασφαλώς. Very much, σαν αταντικό μας. Έτσι, μπράβο. Αλλιώς... Αλλιώς αφήστε το μας. Το πονάμε. Σηκώ, ώρα είναι. Παντελή. Παντελή, το ένα παιδί λείπει. Παντελή, σηκώ, ένα παιδί λείπει, αυτό που θα δώσουμε. Πού είναι, Παντελή? Εμένα ρωτάς. Θυμήσου που το έβαλες. Μα τι είναι να μην θυμάμαι κουβαρίστρα. Καλά λες. Ρώτα τα παιδιά. Παιδιά. Τι είναι, είδε κανείς ένα από το τρίδημα? Ναι, στη τσέπη μου το έχω. Τι λες, καλέ? Ρε, μας λείπει. Εσείς? Όχι, δεν είδαμε τίποτα. Ούτε αυτά. Τότε? Άνοιξε γη και το κατάπιε. Μας το κλέψανε. Λες. Βέβαια, τη νύχτα που κοιμόμαστε. Γρήγορα να τηλεφωνήσουμε στην αστυνομία, στο 100.
Μάλιστα. Πολύ περίεργα πράγματα. Πολύ περίεργα. Πέστε μου, παιδιά. Είδατε, ακούσατε τίποτα τη νύχτα? Όχι, τίποτα. Τίποτα, κοιμόμαστε. Εσύ. Εγώ! Εσύ τι? Είδα κάποιον να περνάει με το μωρό. Με πόνο σκυλιά μου και μισοκοιμόμουν. Κύριε, δεν το έπαιζε. Νόμιζα πως ήταν ο γιατρός. Και εγώ τον είδα. Και εσύ ξύπνιος ήσουνα? Πήγαινα στο μέρος, η κοιλιά μου. Και εσύ? Τα κεράσια, Παντελή μου, τα κεράσια. Φάγανε έναν περίδρομο. Μα τι χράπες είσαστε, να τον βλέπετε και να μην ρίξετε μια φωνή. Βόδια μου. Και τώρα δεν θα πιστεύουν και οι Αμερικάνοι ότι μας το κλέψαν. Σας παρακαλώ, αφήστε σε μένα τα παιδιά. Προσέξτε τι θα σας ρωτήσω. Αυτός ο κύριος ήτανε ψηλός, γεμάτος? Ναι. Ναι. Είχε λίγη φαλάκρα? Ναι. Ναι. Είχε μάτια? 2. Καστανά? Ναι. 2. Καστανά. Φορούσε καμπαρντίνα? Με κουμπιά. Με κουμπιά. Γιώτα. Ήψιλον. Ήτα. Γιώτα. Καπέλο? Όχι, το κρατούσε στο χέρι. Βέβαια. Άμα το φορούσε, πώς θα βλέπατε ότι ήταν φαλακρός? Μπλε? Ποια η φαλαγρά? Μωρέ γέλια. Όχι, το καπέλο τι χρώμα είχε? Κίτρινο. Αυτός είναι. Πού είναι το πάψε, γράφε. Τέλος πάντων, τι σου είμαι? FBI. Δουλεύει το μυαλό μου, πάει μακριά. Δηλαδή? Το παιδί το πήρε ο παράφων επιστήμον που εξαφανίστηκε με τη βόμβα. Θεέ μου. Ίδια περίπτωση με τη Κοσταρίκα. Θα το κρατά για να εκβιάζει την κατάσταση. Να απειλεί ότι θα το σκοτώσει αν... Μα είναι δυνατόν, πιάστε τον, Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Δεν είναι εδώ και κανένας ψήλος. Κρατά μια βόμβα που αν εκραγεί σκοτώνει 69,5 εκατομμύρια. Λάθος. 69.400. Έχετε δοκιμάσει? Ξέρουμε. Και τώρα που μυρίστηκα, αναλαμβάνω προσωπικά εγώ όλη την υπόθεση. Θα δράσω.
γίνει ρε Κώστα με εκείνο το κρασί? Θα έρθω να το πάρω εγώ. Άλλο κι αυτό. Ο καταζητούμενος παράφρον επιστήμων επικηρύχθη 1.000.000 δραχμάς και ούτως επιχειρεί να διαφύγει την σύλληψή του. Η ανθρωπότης όλη αγωνιά εκ του πυρηνικού κινδύνου που διέρχεται. Γίνονται όμως επισταμέν έρευνε. Όλε οδικοί αρτηρίε προς τα σύνορα ελέγχονται εξονυχιστικώς. Ούτω πάσα προσπάθεια διαφυγής του παράφρονος επιστήμονος θεωρείται αδύνατος. Η σύλληψή του επίκειται από ώρας εις ώραν. Σηκώστε το κεφάλι, κύριε. Προφίλ παρακαλώ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Μονάδες του λιμενικού σώματος εκκινητοποιήθησαν και ερευνούν κάθε σκάφος εξερχόμενων εκ των χωρικών μας υδάτων. Επίσης, η υπηρεσία διώξεως της Ιντερπολ ελέγχει τους αναχωρούντας αεροπορικώς δια το εξωτερικών. Εν τω μεταξύ εκφράζονται οι φόνοι ότι ούτως έχει μεταμφιαστεί εις καθολικών καλόγερων του τάγματος των Φραγκισκανών. Για τούτο ελέγχονται πάντες οι εμφανιζόμενος Φραγκισκανοί μοναχοί. Και πιθανόν ούτως θα το γνωρίζει και να κρύβεται. Πιστεύετε ότι ο καταζητούμενος παράφρον επιστήμων κατόρθωσε να διαφύγει κατά επίσημον τελετήν, υποδιόμενος τον εμπύρη του Μπουκέιτ με την χαρακτηριστική ενδυμασία του και προσφέρον αυτόν ως ορολόγια εις παρευρισκομένους. Κι ούτω τρόπος όμως πάσα εμφανισής του θα επισημαίνεται ακόμη περισσότερον και η σύλληψή του πλέον θεωρείται απολύτως βεβαία. Εκτός εν ούτως αντιληφθεί ότι γίνεται εμφανής στόχος και των κίνδυνων που διέρχεται ως ενήρης.
Κύριος! Κύριος! Μόνη, μόνη. Α, μόνη. Τσιγκούνα ρε, τσιφούτη. Guai. Άνα. Κύριο, γιατί. Κοίτα. Επικρίστε. Είδες, Ένα εκατομμύριο. Κάτι δεν έχει Μακάρι να τα πετύχει ένα εγώ. Τι είναι αυτό τώρα. Φωτιά. Τώρα να αυτό. Έλα εδώ. Γιατί έβαλε φωτιά στη μέρη. What? Look, ρε. Παρά τα συνεχείς μεταμφιέσεις του, πιστεύετε ότι... Λύστο, Παντελή μου, βαρέθηκα πια. 4 μέρες τώρα καπνός το μωρό. Τρομερού πυρηνικού κινδύνου που διαρκεί. Το δε απ' αυτήν ίδιον θα... Κι όμως άγνωστη μου φαίνεται αυτή η φάτσα. Πού τον ξέρουμε, πού τον έχουμε ξαναδεί. Παίζατε μαζί μπιλιάρδο. Αλλά μην κοροϊδεύεις, ξέρω τι λέω. Άκου σχέδιο όμως ο κακούργος να βάζει μπροστά τον ήπιο. Η αμαρτία μας που θέλαμε να το πουλήσουμε. Μας τιμωρεί ο Θεός. Πάψε καημένη. Ωραία, άκου που σου λέω, αλλιώς δεν εξηγείται να έρθει να πάρει αυτό, λες και το ξέρει. Έριξε τα κουκιά και το έβρε. Βάλε και το καμινέτο, όλο κρύο το τρώει. Τι κάνετε μωρέ εδώ μέσα. Γρήγορα έξω, μπρος δρόμο. Αντί να καθίσετε φρόνημα τώρα που χάσαμε και το μωρό μας, όλο ταξί έχετε. Άνοιξε, λιξασμένα. Πού το πάρετε αυτό. παιδιά. Έλα με σπάσει μου, το καημένο μόνο του. Τι να γίνει, να το φανερώσουμε και να το χάσουμε ύστερα. Τι λες να υποφέρει και λίγο. Το κοινό εκπαιδεύει. Να του κάνουμε κρεμούλα. Άλλαξε το εσύ και εγώ ανάμεσα. Όχι δεν έχω φωτιά. Ήρθε πολύ αγάπη μου της ξενιτιάς Γεια σου. Επιτέλους! Τόσες μέρες έχασα. Νόμιζα πως δεν σε ευχαριστεί η παρέα μου. Κάθε άλλο, αλλά Αλλά, έχουμε μπλέξει με την ιστορία του μωρού. Ακόμη να μάθουμε τίποτα. κοίτα να γεννηθεί. Να δεις ότι στο τέλος αυτό το μωρό θα μπλέξει και εμάς. Τι θες να πεις. Θα δεις, θα μας μπερδέψει. Εμείς οι δύο στο τέλος θα βγούμε αδέρφια. Λες, κάτι που δεν σκέφτηκα. Εγώ όμως όλα. Πάμε. Ωραίο φόρεμα φοράς. Μου το φέρει η νονά μου, έχει και φουρά από μέσα. Μπα, Και εσύ ωραίο πουκάμισο. σου αρέσει. Εγώ όταν βγάλω την έκτη θα βάλω και ψηλό τακούνι. Το είπε του πατέρα μου. Κι εγώ τον άλλο μήνα αρχίζω το κάπνισμα. κόσμος λάβει, γιόμις αστέρια η θάλασσα.
εσύ, όλες οι στράτες δρόσισε κι όμορφη είναι η πλάση, όλες οι στράτες δρόσισε κι όμορφη είναι η πλάση. Τώρα με την αγάπη μου όλος ο κόσμος λάμπει, γιομίς αστέρια η θάλασσα, ήλιο χρυσό ηλικάμπη, γιομίς αστέρια η θάλασσα, ήλιο χρυσό ηλικάμπη. Γιατί δεν μπαίνουν από την πόρτα. Την έχουν κλωμένη τα παιδιά. Να στο Θεός γυναίκα, ξεσηκώσα τον κόσμο οι διάολοι μας. Βγάλε τη μάσκα, δεν χρειάζεται. Χρειάζεται, ξέρω εγώ, ξέρω. Το μωρό βρέθηκε. Δεν λες που δεν χάθηκε καθόλου. Να το κατεβάζουν. Τώρα που βάλες καρβόν και το λες συνέχεια, δώσ' μου και εμένα λίγο. Ματάκια μου. Με σένα τι να κάνω, να θυμώσω ή να σ' αγκαλιάσω, μούργο. Κατέβα κάτω και εσύ ρε μούργο και τα λέμε. Τι να πούμε μωρέ, τι να πούμε που μας βάλαν γνώση τα παιδιά. Κατέβα κάτω βρε, απαγωγέα, εμπριστή, αρχιδάξτερ. Έλα και εσύ να σε φιλήσω. Ρε παιδιά, ρε πυροσβέστες, εμένα ποιος θα με γλιτώσει. Πυροσβέστες, φωτιά ρε, φωτιά ρε. Ωραία! Σιγά ρε παιδιά! Χτύπησα ρε παιδιά καρούμπολο! Χτυπήσανε.
χτυπήσατε? Αν χτύπησα, καρούμπαλο έβγαλα εδώ κάτω από το κολοκοτρόνι. Δικάζεις είναι αυτά τα τεντιμπόικα. Όχι, τεντιμπόικα, για σας παρακαλώ, προσέχετε τα λόγια σας. Τι να προσέξω, κυρία. Εδώ βάλαμε πυρκαγιά παρολίγο να μας κάψουν όλοι. Είδαμε και πάθαμε να τις δείξουμε. Ρε ξύλο, ξύλο που σου λέω. Ορίστε βρε, αστροπεδάκι. Ρε ξύλο που σου λέω εγώ. Το πάτε, παιδάκια είναι τώρα, να μην παίξουν κι αυτά. Παιχνίδι το λέτε εσείς αυτό ή έμπρισμο. Εγώ θα την πάθαινα. Πάμε Παντελή μου γιατί έχει όρεξη για καυγά. Πάμε Χρυσά μου, πάμε αγγελούδια μου. Ναι, τα αγγελούδια σου. Παντελή! Τι, μη μου πεις παιδί πάλι και σε πιάσαν οι πόνοι και τους έφαγα. Ψι μωρέ, αυτός ο πυροσβέστης που μας θύμωσε δεν είναι ο... Άστα, το σκέφτηκα κι εγώ. Τι θα τον είχαν ελεύθερο, τι κάνεις και λες τώρα. Πάμε παιδάκια μου, γιατί η μαμά σας από την πολύ χαρά της χάζεψε. Σε λίγο θα πει πως είμαι κι εγώ ο Αλή Πασάς. Άντε φύγαμε. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια. Αν ξέρετε πόσο χαρήκαμε που βρέθηκε. Να έρθουμε λοιπόν τώρα να το παραλάβουμε. Α, όχι, όχι, όχι. Κάναμε μια συμφωνία και παρακαλώ να την κρατήσουμε. Το παιδί θα σας το δώσουμε όταν θα φεύγετε. Να το χαρούμε όσο μας μένει. Μωρό μου, καρδούλα μας. Αν μπορούσες να νιώσεις με πόση λύπη θα σ' αποχωριζόμασταν. Σε φιλούσαμε, σου γελούσαμε, σου παίζαμε και η καρδιά μας σπάραζε. Μάτωνε καθώς μετρούσαμε τις μέρες, τις ώρες που μας έμεναν ως τη στιγμή που θα σε δίναμε και θα σε χάναμε για πάντα. Όλα μας φαίνονταν μαύρα, βαριά. Άχαρος ο κόσμος. Είχαμε πικρά μετανιώσει και ζητούσαμε με κάθε τρόπο να σου δείξουμε τη στοργή μας, την αγάπη μας. Σε βγάζαμε περίπατο και σε γυρίζαμε παντού, όπου μπορεί να επιθυμήσει ένα παιδάκι. Σαν να μπορούσες κιόλας ό,τι έβλεπες να το καταλάβεις, να το απολαύσεις και να το χαρείς. Σου γεμίζαμε τα μάτια με εικόνες, με την ελπίδα πως κάποτε ίσως θα θυμώσουμε και θα καταλάβαινες πόσο πολύ πονέσαμε για σένα και τι πληγή ανοιχτή θα ήταν για μας πάντοτε ο χωρισμός σου. Αχ, παιδάκι μας, αγγελούδι μου, ας ήσουν λίγο πιο μεγάλο, να νιώθεις τη λύπη, τη σφαραγμός υπήρχε αυτές τις ώρες στην καρδιά μας, πόση συντριβή και πόση αγάπη. Κι αν είχαμε τα άλλα τα αδέλφια σου, εσύ ήσουν τώρα για μας η χαρά που μας έφευγε, ο ήλιος που χάναμε. Γιατί να δεχτούμε να σε δώσουμε, μωρούλι μου, αγάπη μας. Μίλα. Τι να πω τώρα, να σου θυμώσω. Εγώ φταίω που δέχτηκα. Αν εσύ αγρίευες, εγώ δεν θα επέμενα. Με παράσυρες. Εσύ έφερες την εφημερίδα. Κοντζά μαντράχαλη να κρεμαστούμε σε αυτό το μωρό. Μούτρα. Καθάρματα, ντροπή μας. Εσείς θέλαμε και το υπογράφαμε αυτό το χαρτί. Δεν γίνεται να το σκίσουμε. Αφού καλά πήραμε την προστάτια. Τι κάθεσαι και λες τώρα. Είπα μήπως. Πάει, θα συνηθίσουμε. Τι είναι εμένα μου, τι είναι. Κουκλίτσα μου, παιδάκι μου, κουκλάκι μου. Τι είναι αυτά. Κουράγιο, μη μας καταλάβουν τα παιδιά.
Γιατί σταμάτησες? Δεν βλέπεις. Μιλιά δεν βγάζουν τα σκασμένα. Μποϊκοτάρουν. Εσύ τα έκανες. Μόνοι μου, Και δικά σου είναι. Τραγουδίστε, βρε. Μιλήστε, γελάστε. Καλά σας λέει, τραγουδάτε. Τι έχετε, βρωμόπεδα? Ό,τι κι αν κάνουμε, για το καλό σας το κάνουμε. Τι νομίζετε πως εμείς δεν το αγαπάμε? Τι μας κρατάτε μούτρα? Κτίνη. Εσύ μείνε εδώ, το νου σου τα παιδιά. Πάμε. Πού πήγανε? Μήπως ανεβήκαν απάνω. Πάρ' το μωρό. Ας το καρότσι εδώ. Κοίτα, αστυνομική! James Bond! Ναι, πάμε έξω! Έλα, Νικολή! Φρόνημα! Μην πάτε μακριά, μη χαθείτε! Γιατί γίνεται έρευνα. Ψάχνουνε να βρούνε τον παράφωνο επιστήμονα. Πίσω. Παρκώς. Ελάτε. Εγώ είμαι James Bond και εσείς οι κατάσκοποι, οι Κινέζοι. Όχι, εγώ δεν είμαι. Ζηλιάρι. Άστον, μην τον βαράς. Λοιπόν, εσείς από εκεί και εμείς από εδώ. Σώπα. Ας το καλό, όλα ανάποδα. Ροζίνα. Πιτ. Έφαγα τον κόσμο να σε βρω. Φεύγεις κι εσύ. Τρελός είμαι. Θα πας εδώ στο πανεπιστήμιο. Και αυτό και... Τι. Σ' αγαπώ. Δεν μπορώ να κάνω χωρίς εσένα. Πιτ. Έλα, πες μου κι εσύ πως με θέλεις. Γινόμαστε αδέρφια. Μορτή μας λες, να το βράσω το μωρό σας. Αν δεν παντρευτούμε, εγώ σκοτώνομαι. Να, κάποια, παίρνω τα πρώτα. Μη! Έλα, άφησε το μωρό και φίλησέ με. Καλά, καλά, θα πάρω κι άλλα. Στο στόμα, να, έτσι. Άσε τέλος πάντων το μωρό, θα φτιάξουμε δικό μας. Έλα τώρα πάμε να τους το πούμε. Τα μωρά. Δεν πειράζει, θα γυρίσουμε. Έλα. Πού πάτε? Τι θέλετε εδώ? Τι? Αχ, θα σας πιάσω. Τσουντσιντσάν. Λά τα χέρια. Έξω. Τσουντσιντσάν. Τσουντσιντσάν σου λέω, Έξω, έξω γρήγορα. Τσουντσιντσάν. Τι σημαίνει εδώ? Αυτός είναι.
Αυτός που αναζητάει η αστυνομία. Εσύ, έλα έξω. Ας τα κόλπα, μίλα ελληνικά. Έξω, 2 λεπτά να πάρω την πόμπα. Πρόσεξε, να τυραχτούμε όλοι. Θα γίνουμε αγγελάκια εδώ. Έξω. Προσέξτε ρε παιδιά, Τσουντσιντσάν είναι αυτή, η βόμβα είναι αυτή. Πάμε. Αυτός είναι. Ανεβάστε τον απάνω. Απάνω. Γρήγορα. Ανεβάστε τον, αυτός είναι. Αυτός. Άντε γρήγορα, τραβάτε. Βάστε τον. Δεν μας φύγει. Τσιντσουντσάν, βρε. Τσιντσουντσάν. Τι λέει. Τσιντσουντσάν. Τι τσουντσάν. Τραβά τώρα, σιγά. Το κρατάω. Να το προσέχετε, Το πρωί το γάλατο, μετά την κρέμα, στη 1,5 κουάκι. Έννοια σας, έννοια. Μη χρυσό. Πού βρεθήκες εσύ εδώ? Γιατί χτυπάς καλέ την κυρία. Φύγε από εδώ. Δεν πειράζει. Δεν σας χωνεύει. Why? Επειδή μας παίρνετε το μωρό. Αν μπορούσαν, θα σας έβγαζαν και στους 2 τα μάτια όλα του. Μα τόσο πολύ το αγαπάνε. Τόσο δεν λέτε τίποτα. Μαύρη πλάκο στο σπίτι μας. Έσβησε το γέλιο. Πάνε οι χαρές. Λέτε, το καράβι φεύγει. Ώρα του καλή, άστο να φύγει. Παγώθηκες ευλογημένα. Λοιπόν, να του μάθετε γράμματα. Τα παίρνει. Και καμιά ξένη γλώσσα, ελληνικά. Οκ. Ωραία. Και προσοχή στις παρέες του, Όχι γεγέδες, μαλούρες, ουίσκια, τζιν και τέτοια. Αυτό δεν είναι για τέτοια. Yeah, fine. Θέλω να γίνει άνθρωπος, you understand? Washington, Kennedy, Lincoln. Oh, Lincoln. Yes, understand. Και αν βγάλει αμυγδαλές να τις κόψει. Και τη σκολικοειδίτιδα αμέσως, με το μαχαίρι, βγάλτσι μου, Μάμι, Daddy. Ροζίνα, τα μωρά έκανε ξεμυαλίστηκες, πού τα άφησες? Μια στιγμή, φάγαμε τον κόσμο να σας βρούμε. Η Ροζίνα και εγώ παντρευόμαστε. Τι? Λέγε εσύ. Μου είπε θα αυτοκτονήσει, δεν φταίω εγώ. Μπράβο του. I love this girl, father. Τι του λέει τώρα? Ήταν η επιτάσεις. I can't live without her. Και τώρα? Τώρα λέει δεν μας φοβίζουν των Γερμανών τα βόλια. Fine, Ελληνοπούλα, excellent. Πατρίδα. Τι κατάλαβες? Παπούτσι από τον τόπο σου κι ας μην έχει δεκάρα. Την εθέλουν. Σίγουρα? Έτσι δείχνει. Και το μωρό? Κάνε την πάπια και να το γλιτώσουμε. Greek girl, νοικοκυρά, κάνει απ' όλα και φτεδάκια, ντολμαδάκια. Και παιδάκια. Oh, yes. Και δεν το λέτε. Πολύ σωστά. Σας κάνουμε μάμη κουτσούβελα να σας γεμίσουμε το σπίτι. Να μην προλαβαίνεις να τα αλλάζεις. Μπράβο, αγόρι μου. Μπράβο. Το θέλετε λοιπόν αυτό το ξένο, το γατί και να είναι και μοφόρικο. Φωτιά θα σας ανάψει καμιά ώρα. Φαρμάκι θα σας δείξει για την κληρονομιά. Μη χρυσό. Πάλι εδώ εσείς καθάρι. Έλα πήγαινε τώρα και εγώ θα σου στείλω από την Αμερική ένα ντόλο. Δαγκώνει. Το μωρό να δείτε τι έχει να σας κάνει και έχει να σας δώσει. Θα σας πάει στα κόκκαλα, σουβλάκια θα σας κάνει. Κατάλαβα. Πολύ το αγαπάτε. Είστε καλοί γονείς, καλή οικογένεια. Darling, το μωρό δεν θα το πάρουμε. Γιατί? Δεν μας χρειάζεται τώρα. Of course. Θα έχουμε τα εγγονάκια μας. Yes. Πολύ σωστά. Γεια σου, συμπεθέρα τσίπ. Εννοείσες, Παντελή. Στην Αμερική καθαρίζουν οι γυναίκες, όχι εδώ. Συμμουδία, Καλή τι κάνετε εκεί πάνω, μετανάστες? Κατεβείτε κάτω, Δικά σας είναι τα παιδιά. Γιατί πες μου πρώτα. Συγχαρητήρια. Θέλω ρεγάλο. Παίρνετε το 1.000.000. Αυτά τον ανακάλυψαν. Ασφαλώς δικά μου είναι. Κατάλαβες τίποτα. Γλίτωσε ο κόσμος και εμείς ζωθήκαμε. Δηλαδή, για κάνε το Μουλιανά. Θα τα πούμε στο σπίτι να μην λιποθυμήσεις. Τι έπαθες? Τα μωρά καλέ τα ξεχάσαμε, ελάτε. Σόφι, το καράβι φεύγει. Και φεύγει τι, τώρα έχουμε τον γάμο, θα πάμε για καράβια. Το καράβι. Παντελή! Τι έπαθες πάλι? Κοίτα εδώ, λαχτάρα μου ένα ραπάκι μέσα στο καρότσι. Και ένα σημείωμα. Παρακαλούμε κρατήστε το, υιοθετήστε το, είναι καλό και ορφανό, το λένε μουτούμπα. Μουτούμπα! Μια λαχρινούλης, καλορίζικο. Όχι καλορίζικο. Νόστιμο. Γιατί όχι, Παντελή μου, να τα αποδιώξουν αμαρτία, δεν είναι? Καλά λέει, μαμά. Τώρα που παίρνουμε τα
Δεν μπορούμε και αυτό να το κρατήσουμε. Οι καλοί όλα τα μπορούν. Και ύστερα βαρέθηκα πια από το 13, δεν το μπορώ. Παίρνει ατυχία γουσουζιά. Πώς το πάει. Ωραία, κάντε τα 14 να είστε ήσυχοι. Τσαραπάκι ρε γυναίκα, μου τσουμπά. Πάει πολύ. Έλα τώρα μωρέ, φιλετικές διακρίσεις θα κάνουμε. Κουξκλουκλάν. Όλα τα παιδάκια ίδια είναι. Λευκά, αραπάκια, κινεζάκια, ερυθροδερμάκια. Κι όλα έχουν ίση μερίδα στην αγάπη μας. Δίκαια πράγματα. Όλα ένας Θεός τα έφτιαξε. Ένας Θεός. Ώστε. Άρπατο και πάμε. Καλά, θα έχουν βαλαντώσει στο κλάμα. Εσύ θες. Τι λέγεται, κούκλα μου και εσύ. Έλα, κούκλα μου. Πάει. Μπείτε κάτω μούργοι και τα λέμε. Θα σας δώσω. Μαμά! Έλα, και μια βαρέα. Μαμά! Τι θέλετε εκεί πάνω, κατεβείτε κάτω γρήγορα. Έλα, πάρε. Πάρε. Χάπια? Καλέ τι χάπια, τσίχλες είναι. Τσίχλες. Τσίχλες. Για κουτάω με βέρασες. Ο Αμερικανάκι με εγώ τώρα λίμωνο. Έλα πάμε, καλή έχουνε φύγει, πάμε. Είναι σε κάποια γειτονιά που δεν ανθίζουν για σεμιά κι άσπρες γαρδένιες. Μια οικογένεια φτωχή που κάνει κρίνα στην ψυχή όλες τις γενιές, όλες τις γενιές. Δεν έχει μέγαρα ψήλα, δεν έχει αμάξια ούτε φύλλα, λεπτά στην άκρη. Μα ξέρει πάντα να αγαπά και με το κέφι να σκορπά, πίκρα και δάκρυ, πίκρα και δάκρυ. Παιδιά γίνοντα ειδόνια στα κλάδια σαν τραγουδούνε. Κι όχι μες στην καλοκαιριά μα και στον άγριο βοριά μπορούν και ζουνε, μπορούν και ζουνε. Δεν έχει μέγαρα ψήλα, δεν έχει αμάξια ούτε φύλλα, λεπτά στην άκρη. Μα ξέρει πάντα να αγαπά και με το κέφι να σκορπά, πίκρα και δάκρυ, πίκρα και δάκρυ. Παντελή, Παντελή, άχου κακό που μας βρήκε. Τι είναι πάλι. Δεν ακούς καλέ, δεν ακούς πως κλαίει ταραπάκι. Φάλτσο κι αυτό, φάλτσο. Είναι σε κάποια γειτονιά που δεν ανθίζουν για σέμια κι άσπρες γαρδένιες. Μια οικογένεια φτωχή που κάνει κρίνα στην ψυχή όλες τις γενιές, όλες τις γενιές. Δεν